Καλησπέρα σας. Απόψε θα δούμε ένα κλασικό θρίλερ του αμερικανικού κινηματογράφου, το Νιαγάρα του Henry Hathaway, που γυρίστηκε το 1953 με τη Marilyn Monroe, τον Joseph Cotten και την Jean Peters. Γυρισμένη 10 χρόνια ύστερα από το Γεράκι της Μάλτας, το πρώτο φιλμ νουάρ, η ταινία περιέχει αρκετά από τα στοιχεία του είδους. Τη μαύρη ατμόσφαιρα, τους αμφίλογους χαρακτήρες, τον ερωτισμό που δίνεται μέσα από σύμβολα και πάντα με τρόπο έμεσο, ακόμη και το μισογυνισμό που κυριαρχεί στο θρίλερ της τότε περίοδου. Ο μισογυνισμός αυτός παρουσιάζεται μέσα από το χαρακτήρα της Μονρόε, που ερμηνεύει την ανικανοποίητη σύζυγο του Τζόζεφ Κότεν, που μαζί με τον εραστή της σχεδιάζει τη δολοφονία του άντρα της. Τα πράγματα όμως θα πάνε στραβά και το θύμα θα είναι τελικά ο εραστής, ενώ η Μονρόε θα γίνει ο επόμενος στόχος του συζύγου που θέλει να εκδικηθεί. Ο εξαιρετικός, αν και για χρόνια παραγνωρισμένος σκηνοθέτης Henry Hathaway, ειδικευμένος στην περιπέτεια και το θρίλερ, ξεκινώντας από τους λοχοφόρους της Βενγκάλης το 1935, περνώντας από το φιλί του θανάτου το 1947 και φτάνοντας μέχρι το αληθινό θράσος το 1969, δείχνει πως ξέρει να στείνει με μαεστρία το suspense και να δημιουργεί την αγωνία, να εκμεταλλεύεται θαυμάσια το χώρο, εδώ τους καταράκτες του Νιαγάρα, και να φτιάχνει ένα τέλειο ρυθμό. Ταυτόχρονα δίνει στις σκηνές του, ιδιαίτερα εκείνες με τη Μέριλιν, ένα έντονο ερωτισμό, είτε για παράδειγμα στη σκηνή της πρώτης εμφάνισης της Σταρ, όπου είναι ξαπλωμένη στο κρεβάτι, ενώ ο άντρας της ξυρίζεται χωρίς να της ρίχνει ούτε μια ματιά, είτε στη σκηνή που αυτή τραγουδά το Kiss, το φιλί, ντυμένη σε ένα κατακόκκινο φόρεμα. Εδώ πρέπει να τονίσουμε πως το χρώμα παίζει στην ταινία ένα σημαντικό ρόλο και ένα μέρος για την όλη επιτυχία ανήκει σίγουρα στον περίφημο οπερατέρ Τζο Μακδόναλντ. Αυτή ήταν η 18η ταινία της Μονρόε και η πρώτη που την επέβαλε σαν στάρ. Με μια διαφορά, ήταν το κοινό που άρχισε να κατακλείζει τις αίθουσες για να τη δει και όχι καμιά προσπάθεια από μέρους των στούτιο για να την επιβάλλουν. Βέβαια αργότερα θα εκμεταλλευτούν το γεγονός και θα τη χρησιμοποιήσουν όπως αυτοί νόμιζαν καλύτερα. Εδώ όμως βρισκόμαστε μπροστά σε μια πηγαία αντίδραση που δεν περιορίστηκε μόνο στο κοινό αλλά επεκτάθηκε και στους κριτικούς. Όλοι, σχεδόν χωρίς καμιά εξαίρεση, αναγνώρισαν την αξία της ταινίας αλλά και τη μεγάλη συμβολή στην όλη επιτυχία του έργου της ίδιας της Μονρόε. Με αποτέλεσμα, πολύ δικαιολογημένα, ένας από αυτούς να φτάσει στο σημείο να παραδεχτεί πως το έργο αυτό επιβεβαιώνει δύο μεγάλα αριστουργήματα της φύσης, τον Νιαγάρα και τη Μονρόε. Και με αυτή την ελαφριά νότα σας αφήνω να απολαύσετε την ταινία «Νιαγάρας» του Henry Hathaway.